το χάρος να σε πάρει. Εσύ που σαν αδέρφη μας δε χαλάγες το κέφι μας, κάνε μου τώρα και μια τελευταία χάρη. Ένα γράμμα να μου στείλεις απ' τον Άδη, αν το φως είναι πιο καλό απ' το σκοτάδι. Πώς υπάρχει εδώ πάνω Βαρβαγιάννη μου που λες, μα το φως τι να το κάνω που είναι μαύρες οι καρδιές. Βαρβαγιάννη φίλε μου, ένα μάνταντο στείλε μου και το πουζούκι σου και εκείνο περιμένει. Εδώ τα ίδια πράγματα, βάσανα, πονή, κλάματα, στον κάτω κόσμο τέλος πάντων τι συμβαίνει. Ένα γράμμα να μου στείλεις απ' τον Άδη, αν το φως είναι πιο καλό απ' το σκοτάδι. Πώς υπάρχει εδώ πάνω Βαρβαγιάννη μου που λες, μα το φως τι να το κάνω που είναι μαύρες οι καρδιές.